Βλέπετε την υπολογιστή μου, φουλ πατώ και το ποντίκι μου. Το δεν έχω βάλει βίντεο και απλά μιλάω. Ξέρω πώς
μ' ακούτε καλά! Δεν θέλω να κάνεις subscribe, έχεις τέλος. Το ακούτε κάτι τικ-τικ. Αυτή είναι η καρδιά μου. Θέλω να κάνω subscribe. Πλάκα κάνω το χέρι μου. Κλείς το βίντεο, τελειώνουμε εδώ. Φύγε. Από αυτές εδώ πέρα τις πίστες που βλέπεις το ποδίκι, ποια να διαλέγεις, το πείτε μου στο ποδίκι. Δεν τελειώνουμε τώρα. Πάμε σε αυτήν εδώ. Και όσο θα μπει αυτό, πηγαίνετε. Μέχρι να μπει αυτό. Δεν έχει νόημα. Ναι, δεν έχει νόημα να είσαι. Ναι. Τι? Ναι, αυτή. Ευτρία. Λοιπόν, και... εντάξει, μπήκαμε. Και για όσο ψάχνω εγώ πράγματα να βάλω στην πίστα του αλλού, εσείς θα παρακολουθήσετε τον άλλον. Τον άλλον Άγη. Ναι. Ναι, κατάλαβα. Ναι, δεν παίζει. Κατάλαβα. Ναι. Remote και μισό. Remote. Και αν έχει βλάβη, κοίταξε, αν είναι βλάβη που δεν λύνεται, μισό λεπτό ρε εσύ Χριστό, έλα. Ναι. Αν έχει βλάβη που δεν λύνεται remote, επειδή και εγώ είχα το επαγγελματικό και έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα, ας πούμε, του έχω κάνει μια συμφωνία με σπίτι, ξέρω το πακέτο, πάρτε ένα πακέτο, βάλτε το μέσα στο σπίτι μου. Όσοι είδατε τον άλλο Άγιο Τράιχα που ήταν πιο παράλυτος και από μένα, που παίζει όλη μέρα Jimwood. Φύγε Jimwood ρε, φύγε. 2,5 ώρες στο δρόμο και Δεν θέλουμε να πει Jimwood, παρά όλα αυτά έχω πάρει το τυπολογιστή και παίζω Roblox. Όχι geometry-dash. Όσο αυτό μπαίνει, εσείς κάνετε subscribe και φύγε από εδώ, μην σειρά σου να πεις πολύ, μην σειρά είναι. Να κάνω κάτι. Φύγε. Αλληλουίδη, σειρά μου να πω και υπολογιστή. Μαμά, ναι, έρχομαι. Είμαι στη χέστρα μου. Παπά, φέρε την παντόφλα της μαμάς. Έρχομαι. Τώρα είναι η δική μου σειρά να παίξει υπολογιστή. Θα παίξουμε Roblox. Roblox.
Είναι ανοιχτό το μικρόφωνο. Τεστ. Πέρσαν τα 2 λεπτά που έφτασες. 1 λεπτό ήταν. Φύγε, τώρα είναι σειρά μου να πέσω. Πάλι κλείνει αυτό με το μικρό μου μικρόφωνο. Ακριβώς. Αλλά τέλος πάντων. Πάμε να Για να δω- για να δεις παίξουμε τι γίνεται Roblox. μέσα, ναι. Ναι, θα έχει γίνει συντελετικός μου. Θα έχει έρθει η καθαρίστρια, όπως σου είπα, εντάξει, μετά με το λάστιχο πάνω στο τέτοιο να πλύνει το Αυτό ράκι. είναι κάτι να κάνω. Ναι, στο έχω πει αυτό, έτσι. Με το λάστιχο μέσα. Ναι, δεν στο έχω πει. Θέλουμε να Με την κάνουμε πίεση, φίλε, μέσα να το καθαρίσει. τέτοιο. Είχε σκόνη, λέει. Εντάξει. Και εμείς είμαστε απ' έξω και εδώ δεν κάνουμε ζωντανή. Βλέπουμε τα νερά και τρέχουμε, ας πούμε, από παντού. Δεν σταματάω το αστείο. Τώρα θέλω να παίξουμε Roblox. Θα σας δείξω και το καινούριο μου ρολόι. Το καινούριο μου ποντίκι βασικά. Έχει και βαρύδια. Είναι Logitech και έχει πάρα πολλά. Δεν μπορώ να σας εξηγήσω τώρα. Θα σας το δείξω. Παρ' όλα αυτά ξέρετε πώς είναι το γραφείο μου. Γενικά δεν το έχω δείξει, απλά ξέρετε. Το Roblox... Επιτέλους ρε, Roblox μπήκες. Αλλά με αυτό το flash που έκανες ρε φίλε. Με αυτό το άσπρο που κατέβασες, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Με τύφλωσες τώρα. Θα παίξω αυτό εδώ το παιχνίδι. Ρε φίλε, δεν μπορείς ούτε να... Το μακλαράκι μου. Το μετάνιωσα. Θα παίξω αγόρια βρες κορίτσια. Τι να πατάω αυτό εδώ ρε. Κοιτάξτε, το πάτησα και βγήκε. Για να ξέρετε ότι δεν βγαίνω επίτηδες. Το βλέπετε έτσι. Μη. Τώρα παίζουμε Roblox. Αυτό καταλάβατε. Θα πατώ το 2 και θα έχω το σνάιπερ. Όπα! Έχουν κερδίσει τα κορίτσια ρε. Το κορίτσι είναι full σκάτω. Αυτά τρώγεται πολύ. Πυροβολάω τη σημαία της. Δεν θα χάσουμε από τα σκάτω κορίτσια. Πάρτε Robux. Πάρτε Robux. Πάρτε Robux το χάζει. Να πείσετε στη θάλασσα. Δεν ξέρω αν το βίντεο επίθεση σε αυτό το κότσο. Δεν μ' ακούτε καλά. Τώρα μ' ακούτε. Έχουμε πάει 700 πετύδατε. Φίλε, άσε με, βγάζω βίντεο. Να με σκοτώσει λίγο. Είμαι το κορίτσι που σκότωσε την Αγιθάγερ. Όχι, σε μια κουράβα. Εδώ πέρα. Έλα εδώ. Κορτσόκλο. Είναι κορίτσι, μπρο. Και είναι αγόρι σκύλ. Γελάσαμε.
κορίτσια. Πήγαμε ναι και όμως. Τώρα πάμε να σκοτώσουμε όλα τα κορίτσια. 930. Πάμε λίγο. Πυροβολήστε τους εκεί στη βάρκια. Αν μην τις κολλήσουν. Φακ! Τη σκότωσαν. Τη σκότωσαν. Τη σκότωσαν. Καλά, εντάξει, αυτά τα μας έμεινε ένα hit, αυτό μας είχαν κάνει. Αλλά τώρα τους έχουμε κάνει το 1,5 ένα, κάτι τέτοιο. Μας πυροβολάνε. Αφήστε. Και άμα δεν δουλεύει, κάτι να τους πεις, ότι δεν φταίμε εμείς να σηκωθεί να φύγεις. Δυστυχώς μια μπουνιά κουτό. Σκατού. Το ξέρω. Έγινε, ρε φίλε, όταν Κανονικά πρέπει να είναι σαν το range, γιατί και VPN να κάνεις, άμα έχω εγώ το IP μου εδώ που πέφτουμε τώρα, δεν θα παίζει τίποτα, ας πούμε. Γενικώς, εγώ τους βάζω στο 10, ας πούμε. Αφού ξέρετε τι θα κερδίσουμε, γιατί προσπαθείτε. Ναι, και αυτό, ναι. Αφού ξέρουμε ότι θα κερδίσετε, γιατί προσπαθείτε. Για να τάξεις αυτό που είπα, είναι άλλο δίκτυο, είναι ανεξάρτητα. Μπράβο, είναι ανεξάρτητα. Μπορεί άλλος θέλει το VPN τώρα να πούμε σαν να ότι επειδή κάνω αποσύνδεση, θέλει το τηλεφωνικό κέντρο. Πάρε κάποιος, δεν έχει Είναι σε άλλο δίκτυο τώρα, έτσι, σε σένα. Τι να σου πω τώρα, τι να συνεννοηθούμε τώρα, συνονίσου. Άντε να συνεννοηθείς. Ξέρω να το ακούσε καλά. Ναι. Δεν ξέρω αν μου έκανε πλάκα, αλλά πρέπει να είναι πάρα πολύ κοντά. Όπα, ένα λεξίπεδο. Ναι. Άιντε! Με το που κατέβηκες πέθανες. Εδώ μιλάμε για τη singular. Δεν έχουν ιδέα, ας πούμε, έτσι. Δεν έχουν ιδέα, Χρήστο, μιλάω με ανθρώπους και τώρα με τη singular μιλάω. Τα μετά φαρόλαβε και από τα νερό. Με τη singular μιλάω, είστε σίγουρα... Μπορούμε να πει. Ξέρεις τι έχω τραβήξει να πω τώρα. Πες όλα παιχνίδι! Τέλος! Ξέρεις τι έχω τραβήξει. Δεν το ακούτε ρε. Ναι. Τώρα το έκλεισετε επειδή είστε. Φυγέραν τα φε. Φυσικόσα και μια παπά. Δεν θα πω πεις εμένα τι να... Συνεχίζουμε. Σιγά μην παίξω εγώ αυτό με τα κορτσόπουλα ρε φίλοι. Και βρίσκουνε κάθε 3 και λίγο. Και κλέβουνε ρε φίλοι και αγοράζουνε ρόμπαξ και τα λοιπά. Πήγαινε αγόρι. Είναι άδικη, δεν σε αφήνω. Τώρα αυτό θα παίξουμε αυτό το Minecraft το οποίο δεν είναι και τόσο ωραίο, δεν είναι όσο το κανονικό. Είναι το που βλέπετε ακριβώς, είναι αυτό εκεί πέρα. Και με έδιωξε από το Roblox, ρε! Είστε με τα καλά σας! Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα εδώ μέσα. Είναι παλιά σεζόν αυτή. Ωραία, είναι παλιά σεζόν.
πράγματα. Ναι, τους ξέρουμε τους κανόνες. Τι ακριβώς. Δεν ξέρω και τόσο. Αυτό με το mood το σαράβαλο του. Κοιτάξτε πόσο παλιά version είναι. Πάμε να δούμε YouTube. Πάμε να δούμε YouTube, να σας δείξω πόσα likes ευχόμουν να είχα στο βίντεο μου τώρα. Ρε, εύχομαι, δεν έχω ούτε ο αδερφός μου δεν έχει τέτοια φωτός. Να κάνει και αυτό το YouTube. Το κανάλι του λέγεται Unboxing Prime. Έχει περισσότερους subscribers από μένα, τι να κάνουμε. Εσείς δεν είστε δίκαιοι, οι subscribers μου περισσότεροι. Δεν θα το πω τώρα, αυτό θα με διαγράψει στο κανάλι. Baby, πού είναι, πού, να τα. Εντάξει, αυτό δεν είναι το καλύτερο, ρε. Αυτό δεν είναι έτσι background. Το έχετε δει. Δεν μπορούμε να παίξουμε, να κάνουμε κάτι, ρε φίλε, να γίνει κάτι. Αυτό εδώ είναι το κανάλι του αδερφού μου. Στο είπα. Πάμε στα κανονικά. Πάμε, δεν μιλάω αυτό το άλλο. Πάμε στα short να σας δείξω. Να σας δείξω, ρε. Επειδή έχω κάνει πολύ λίγα short, θέλω να σας δείξω πόσα views θέλω να πάρω. Ποιος γεννήθηκε τα πρώτα Χριστούγεννα? Ο Άιβας. Ποιος γεννήθηκε τα πρώτα? Ποιος γεννήθηκε τα πρώτα Χριστούγεννα? Ποιος γεννήθηκε τα πρώτα Χριστούγεννα? Ποιος γεννήθηκε τα πρώτα Χριστούγεννα? Μου φίλες είχα υποσχεθεί ότι είναι μεγάλο βίντεο, sorry. Αυτό θα είναι πάνω από μια ώρα. Σας το λέω. Θα μπούμε YouTube, θα πούμε Gmode. Κατά όνομα θα μπούμε Gmode. Minecraft δεν παίξαμε. YouTube δεν μπήκαμε. Θα μπούμε 10 φορές, ρε φίλε, δεν έχουμε μπει μόνο Stable Guys. Θα μπούμε. Και θα αγοράσουμε πολλά τζεμάκια. Πείτε με στα σχολεία πώς ακούγεται αυτό το πράγμα. Θα δω και εγώ το βίντεο για να ξέρετε. Ακούτε από εδώ, το μικρόφωνο μου είναι τέλειο, αλλά δεν πειράζει. Τώρα θα παίξουμε Gmo! Κοίτα, 16 κάπ. Σαν. Είναι ρε φίλε, μπορείς να πάρουμε 10. Είδατε πως σας χαίρεται. Τόσο σχέδιο.
φθορές, οι κάρτες δικτύου έχουν επηρεαστεί από τις τεχνοβολίες. Παιδιά, επειδή δεν μπαίνει πίσω. Μπήκε. Εγώ δεν έκανα αυτό το ανοίξω. Κάπου εδώ αυτό το βίντεο τελείωσε. Αν σας άρεσε κάντε μια εγγραφή και πατήστε το like. Και μην ξεχνάσετε που είστε Νίκος αδερφός γυρίζει από το σχολείο. Παρ' όλα αυτά εμείς δεν τελειώσαμε ακόμα. Πλάκα σας το έκανα. Ναι, όσο εγώ προσπαθώ να βρω παιχνίδι να μπούμε, εσείς κάντε subscribe, κάντε εγγραφή, κάντε κουδουνάκι, δεν έχω πάρτε ένα. Δεν είναι στο ρέιφι. Μόνο οι φίλοι μου κάνουν subscribe, δεν είναι τίποτα. Αυτό το βίντεο θέλω να βγει καλό. Θέλω να βγει καλό, είχα κάνει κάτι πραγματάκια εδώ. Πριν έδειχνε, φυσικά ρε, είχα σταματήσει το βίντεο. Όχι, εντάξει, δεν έχω σταματήσει, αλλά...